Όπως κάθε χρόνο, διοργανώσαμε μια εκδρομή πολλών ημερών με πολλά χιλιόμετρα σε πολλές περιοχές της Ελλάδας από άσφαλτο αλλά και από χώμα. Συγκεκριμένα, φέτος αποφασίσαμε να κάνουμε 1419 χιλιόμετρα με περίπου 6 ώρες καθαρής οδήγησης την ημέρα. Το αρχικό πλάνο ήταν αυτό που βλέπετε, αλλά φυσικά ποτέ δεν μπορεί να το ακολουθήσεις, αφού πάντα θα υπάρχουν απρόοπτα που θα σε κάνουν να αλλάξεις τα πάντα και θα πρέπει να προσαρμοστείς στην τρέχουσα κατάσταση. Αφού έλεγξαμε τα πάντα για τελευταία φορά, ξεκινήσαμε να φύγουμε από το θορυβόδη Αθήνα με αρκετά μποφόρ, αλλά και μια θερμοκρασία να αγγίζει το πολύ τους 16. Μπρος μπροστά. Μπορείς, πάει πιο γρήγορα, μπορεί να πάει πιο εργαλείο το εργαλείο σου. Η δεύτερη μέρα μας βρήκε πιο κεφάτους, έχοντας οδηγήσει την προηγούμενη ως αργά το βράδυ και φτάνοντας στην άνω χώρα Ελαττού, με την προϋπόθεση ότι θα είμαστε πιο χαλαροί σήμερα. Το μνημείο Κοκάλια που βρίσκεται στο Κρίκελο της Βρυτανίας είναι ένας πανύψηλος τύμβος. Το 279 π.Χ. περίπου 200.000 γαλάτες πραγματοποίησαν εισβολή πρώτα στη Μακεδονία και μετά στη Θεσσαλία, καταστρέφοντας τα πάντα. Στην επιστροφή τους προς τις Μοοπίλες, οι γαλάτες βρέθηκαν αντιμέτωποι με 8.000 ετωλείς, επιφέροντας μεγάλες απώλειες. Το όνομα Κοκάλια είναι επειδή στην περιοχή υπάρχουν ακόμα απείριθμα κόκαλα σκορπισμένα στο έδαφος. Τελικά, στο τέλος της ημέρας, καταλήξαμε να βγούμε από Καρπενήσι Εθνική Οδό για να καταφέρουμε να φτάσουμε στο Μουζάκι, ώστε να καλύψουμε γρήγορα κάποια χιλιόμετρα και να μπορέσουμε να ξεκουραστούμε κάπως. Τρίτη μέρα, με ακόμα περισσότερη ζέστη και έχοντας χειμερινά ρούχα μαζί μας, αρχίσαμε να κατευθυνόμαστε προς το χωριό Ροποτό.
Το Ροποτό Τρικάλων είναι ένα χωριό στο οποίο οι κάτοικοι το 2012 αναγκάστηκαν να το εγκαταλείψουν μετά από κατολίσθηση που προκάλεψε την καταστροφή αρκετών σπιτιών. Χαρακτηριστικό είναι ο Ιερός Ναός της Παναγίας της Θεοτόκου που έχει μετακινηθεί πάνω από 200 μέτρα και έχει μία κλίση 17 μοιρών. Δεν ξέρω το νιώθει. Ναι, εντάξει, είναι λίγο περίεργο, αλλά θέλω να πάω να δω. Τι γερέ. Να σου κομπίζω. Κοίτα το βάθος για λίγη ώρα. Όχι, ναι, για κάτσε. Το βλέπεις ότι τζαλίζεσαι. Δεν θα πάω μέσα. Κοίτα εδώ για λίγη ώρα θα μην είσαι, δεν υπάρχει. Φεύγοντας από το χωριό Χαλίκη και έχοντας ρωτήσει για μια χωμάτινη διαδρομή την οποία δεν βρήκαμε ποτέ και θα μας έβγαζε στο Ανήλιο, αποφασίσαμε με τον Νίκο να δοκιμάσουμε μία άλλη χωρίς να ενημερώσουμε τον Χρήστο και τα αποτελέσματα ήταν τα παρακάτω. Εδώ μου λέει αριστερά ρε μαλάκα. Για περίμενε. Δεν έχει. Εδώ μου λέει αριστερά ρε μαλάκα. Δεν υπάρχει πια δρόμος. Το βλέπεις, είναι μονοπάτι. Όχι, όχι. Δεν είναι για το Χρήστο ρε μαλάκα. Γύρνα. Πήγε. Χρήστο! Μην έρθει ρε μαλάκα. Πάει να έρθει. Εντάξει, πήγε να γυρίσει. Ρε τρελέ! Πού πας ρε τρελέ? Περί. Θα μας πεις τώρα γιατί κατέβηκες εδώ. Γιατί ακολουθάω τους μαλάκες που μου είπανε νούμερο 2 δυσκολία. Γιατί αφού θες εντούρο, γιατί δεν παίρνεις και εσύ ένα τενερέ? Δεν θα κάνω τρερέ, θα πηγαίνω με 60 στην Αφρική. Ναι, αλλά τώρα κοίτα που έχεις έρθει στο πουθενά. Αυτά. Μόνο ίσωμα είναι ρε, μην ανησυχείς. Έφυγες. 1, 2, 3. Έφυγες. Έφυγες. Δεν έχει περάσει από εδώ τίποτα. Λίγο γλιστράει. Γλιστράει. Δεν με τίποτα. Εδώ θα πεθάνουμε. Να θυμάστε, είναι μεταξύ Ανήλιο και Διαόλια. Πω μαλάκα, είμαστε στο πουθενά. Και ο κολλητός δεν θέλει να γυρίσουμε με τα κουνούπια τα χιλιάδες εδώ πέρα που θέλουν να με φάνε. Θες βοήθεια? Θες, περίμενε. 1, 2, 3. Δώσ' του, έφυγες, δώσ' του. 2, 3. Το βγάλε. Όχι ρε. Οκ. Πέρασες.
Μόνο εγώ γαμήθηκα. Πού είναι ρε μαλάκα, εδώ? Έχοντας κουραστεί από τη γεμάτη αυτή ημέρα, για άλλη μια φορά σφίξαμε τα δόντια και οδηγήσαμε μέχρι το Πάπικο ώστε να μπορέσουμε να καλύψουμε αρκετά χιλιόμετρα. El Papico. Με 21 βαθμούς, 10 η ώρα το πρωί. Εδώ μέναμε. Καλλιοπάρα. Χριστέ μου, θα πεθάνουμε από τη ζέστη σήμερα. Έχουμε βγάλει επενδύσεις ισοθερμικά. Όπα, αυτά είναι. Φίλε, είναι καλό. Δηλαδή το βλέπω και παίρνει δύσκολα. Και κατεβαίνει όλο έτσι. Τι διάολο ρε μόνο. Εντάξει, βγήκαμε. Απλά μας πήγε από εδώ για κάποιο λόγο. Ποιον? Κανένα. Η μέρα Τέταρτη με φουλ ήλιο μας βρίσκει με πλάνο να εξερευνήσουμε τον γύρο της περιοχής μέχρι το Γυφτόκαμπο. Εκεί βρίσκεται η Σαρακατσάνικη Στάνη, που είναι μια έκταση 20 στρεμμάτων δημοσίου δάσους που παραχωρήθηκε στην αδελφότητα από το Υπουργείο Γεωργίας, προσπαθώντας να αποδώσει το περιβάλλον της χαρακατσάνικης ζωής. Α, τι ωραία. Τέλειο. Μάλιστα, εδώ τελειώνει ο δρόμος. Τυπική μερούλα. Για να δω, για να δω. Για φαγητό από εδώ καλά πάω. Κοίτα, είναι δρόμος πάλι που δεν έχει περάσει ψυχή εδώ και καιρό. Κοιτάξτε εδώ, ιδηλιακό ηλιοβασίλεμα. Και άλλο στην τεινάζου. Τέλειο. Για άλλη μια φορά βρεθήκαμε πίσω σε χιλιόμετρα από ό,τι θέλαμε και έτσι μετά από μια γρήγορη στάση για φαγητό ταξιδέψαμε μέχρι το βράδυ για να φτάσουμε στην περιοχή Κρέντι.
Αυτό ήταν λοιπόν 5 μέρες με καλή παρέα, απίστευτα μέρη, καλό φαγητό και φυσικά πάρα πολύ γέλια.